Φαντάζομαι και ο Γιώργος, έκανες ένα σχόλιο το οποίο εκλήθηκε έτσι αρνητικά από τον κόσμο. Σχολίασες αυτό το συνεχώς, το σταυρολόγημα του Ντάνου, Ναι. έτσι εκεί στο παιχνίδι, και κάποιοι το πήραν στραβά. Μάλιστα. Εξήγησε μου λίγο γιατί. Ο Γιώργος Αγγελόπουλος είναι ένα παιδί το οποίο πιστεύει πάρα πολύ στο Θεό, και εγώ πιστεύω στο Θεό. Νομίζω ότι μπορώ να σέβομαι απόλυτα την επιθυμία του άλλου να κάνει οτιδήποτε θέλει. Αυτό που είχε γίνει ήταν ότι μία φορά, αυτό που είδα σε ένα βίντεο τέλος πάντων, δεν ξέρω πώς σχολιάστηκε, ότι τον κοροϊδέψε για το Σταυρό. Δεν έγινε ακριβώς έτσι. Ήταν όταν ήταν το παιχνίδι, αν θυμάμαι καλά, με τον Κύλινδρο, και είχα πει εάν είναι να κερδίζω όλα τα παιχνίδια, να βάζω κάτι με το Σταυρό, κάτι τέτοιο. Είπα και έκανα το Σταυρό μου. Το Σταυρό μου εγώ τον έκανα πάρα πολλές φορές, το οποίο δεν έχω δει ποτέ στην τηλεόραση. Τον έκανα όμως όταν ένιωθα εγώ ότι πρέπει να τον κάνω, και γι' αυτό το έκανα. Τον έχω κάνει και σε παιχνίδι, τον έχω κάνει και στο camp, τον έχω κάνει και όταν είμαι μόνος μου και κοιτάω τη θάλασσα με τις ώρες για να σκεφτώ τα δικά μου. Θες να πεις μετά που γύρισες, έχεις κάτσει και έχεις δει επεισόδια από το Survivor? Όχι, έχω δει μόνο κάποια κλιπάκια στο YouTube, τα οποία είναι αυτά που έχουν παίξει πιο πολύ, για κάποιες ατάκες που έχω πει, για κάποια συμβάντα που έχουν γίνει και έχουν σχολιαστεί είτε αρνητικά είτε θετικά. Το να κοιμάσαι 5 μήνες πάνω